Ήρθε η ώρα να παρακολουθήσετε τη δουλειά των συμμαθητών σας. Ένα θεατρικό έργο του Δημήτρη Ψατά, φωνάζει ο Κλέπτης, με πολλά μηνύματα, διαχρονικό, που θα έλεγα φωτογραφίζει την εποχή μας. Εξυπακούω ότι θα παρακολουθήσετε. Δεν χρειάζεται να σας λέμε να μην μιλάτε. Οι συμμαθητές σας έχουν κουραστεί πάρα πολύ και είμαι σίγουρη ότι θα σεβαστείτε αυτή την προσπάθεια και θα απολαύσετε με τη σειρά σας την παράσταση.
Συνέχεια πάμε. Μιλάμε ένα σημείο. Αλλά όσο πέρασε την ώρα, όλο το φουντώνανε και φουράζανε. Τι κόκκι τον έβγαινε, τι κόκκι. Τι μιλά. Ναι, την είπε και ζω. Και κινδύνος δεν ήταν μέσα. Και στο τέλος της λέει, αυτό εγώ που σου πήρα, εγώ δεν μου το πρότασα. Ταράχτηκε. Πήγαινε. Και μετά από τρεις της κύριε Λέα, σαν να μην τέτοιο. Κάτι σώμα, να πείτε ένα καφετάκι. Κατάλαβες.
να δείξει καλή διαμονή και να φανεί άξιος της εμπιστοσύνης του στρατηγού, απλώνει χέρι. Πολύ μακρύτος και ευλογημένος. Χέρι έχει μακρύ. Μυαλό έχει αυτό. Μωρέ, δεν έχει καθόλου το μυαλό. Πρωτομυαλό έχω εγώ. Κάθομαι τόσο καιρό και κάθομαι αυτά που μου λέει για το θείο που είναι Αμερική. Και τον Τζον Παύλο. Ναι, Λιάν, μα είμαι ζώο, τι να σου πω. Βλέπω τόσα λεφτά στα χέρια του, κι όμως ο νους μου ποτέ δεν μπήκε στο κακό. Πού να φανταστώ ότι τα λεφτά είναι από το δημόσιο ταμείο. Ωραία. Και τι θες να γίνει τώρα? Πες και στο δημόσιο ταμείο να στείλει. Μα δεν υπάρχει λοιπόν καθόλου ο Τζορπάπας. Υπάρχει κάποιος χρήσιμος με αυτό το όνομα στο Μίτσιγκα, αλλά έχει πρόβλημα στο να φανεί. Και σας έφυγε ποτέ δολάρια. Δολάρια. 15 χρόνια την αστυνομία. Ζει, πέθανε, ποιος την θέλει. Πω, και να το μάθαινε αυτό ο στρατηγός. Άψε για μένα και μας εξουσιεύεις. Ήρθε ο άντρας. Τα, δεν φαντάζομαι. Είναι νωρίς. Για πες μου, γιατί με όλα αυτά που μου λες, με έχει πιάσει έχω αρθωθεί. Αν ο άντρας σου μάθει τα λεφτά, θα στέλνει ο θείος. Τι θα γίνει? Παρήτα, ίδια. Μα τι είναι να τα αστέλνω, καταλαβαίνεις. Αυτό θα ήταν μια σωστή καταστροφή. Καταστροφή! Καταστροφή! Ούτε συζήτηση. Κύριε Σαντώνης. Καταστροφή! Τι? Αφήστε το, μεγάλη σύντομα. Ο Δίας του Μερική, έρχεσαι σε μια ζωή. Πώς, πότε? Έσαι ένα γράμμα. Σε ποιον? Σε σένα. Πού το? Το πήρα άντρα σου και το γράμμα και το γραφείο. Έξω. Παναγιά μου! Και πού το είδες το γράμμα? Ήμουν στην διεύθυνση και avant στο γραφείο ήταν την δρομή. Ξαφνικά, βλέπω ένα γράμμα του Μερική. Σκέφτομαι, κοιτώ. Αποστολεύει τον Πάτρα, μία σύγκριση. Είχες, δεν είχες, δεν χρυσούσες, καημένη. Και δεν το άκαβες. Αυτό που με κάνει μια δράση. Και τα άφησες εκεί. Μόνο για τη στιγμή. Όμως θα πάει εκεί, να είναι που παίρνει ο τυπικός, βλέπει το πράγμα και λάβει το πρόσωπο του ευχαρίστηση. Έχει τέρμη, σου λέει. Να είναι ένα άνθρωπο στον δρόμο. Τι θες να το άνοιξε? Όχι. Θα το κάνω με σένα, άρα το πρωτοκόλλο και εδώ μέσα στο πράγμα. Ευτυχώς. Τις έχετε τις λεπτότητες σου σώμα. Και ύστερα τι έκανε? Ύστερα να το πρωτοκόλλο στην τσέπη μου. Και τώρα λοιπόν, το γράμμα είναι μέσα στο πορτοφόλι και το πορτοφόλι μέσα στην τσέπη του. Ακριβώς, και σε λέω που βγάζω το φέρω. Οπότε, κλάψε μας. Και τι μπορεί να λέει αυτό το γράμμα? Πάντως ό,τι να λέει θα δείτε ότι ο Θεός δεν έχει ιδέα από το χρήμα που στέλνει. Παναγιά μου! Λοιπόν, τώρα που είναι. Τι να γίνει τώρα η ηλίθιος. Τι να γίνει πρεζό του Θεού που πρέπει να ανοίξει την τρίτο μυζολογία για να σου προεπίθετα και ακόμη δεν θα φτάσουν. Σου είπα 100 φορές. Κάνεις που κάνεις τη χρονιά. Βρες τουλάχιστον κανένα τρόπο έξυπνο να τη σκεπάσεις. Πες τα Χρυσόστομη! Ούτε με κατάλαβες δεν είσαι καλά να κάνω. Για κάνω την άρεση. Άστα το. Εγώ σου είπα τώρα. Καταλαβαίνεις τι θέλει. Τέτοιος που είναι ο Σόλωμον. Μόλις δει ότι αυτός ο χριστιανός δεν έχει ιδέα να τα λεφτά που στέλνει. Αμέσως θα πονηρευτεί. Θα ζητήσει να δει, να πληροφορηθεί, να μάθει από πού προέρχονται τα χρήματα. Και όταν το μάθει, ξέρεις τι θα κάνει. Δεν το έχει σε τίποτα να βγει να διαλογίσει στα πέρατα του κόσμου ότι ο κουνιάδος του είναι κλέφτης και ότι η γυναίκα του σκέπαζε τον κλέφτη. Να εξευτελιστούμε δηλαδή κι εμείς και όλη η οικογένειά μας. Μια οικογένεια με στο κάτω-κάτω είναι αξιακάθαρη εμείς. Αν δεν ξέρεις κανείς αυτή τη λεπτομέρεια. Μόνο η γευσιά. Κατά τα άλλα, είμαστε αρίστοι οικογένεια. Καταλαβαίνεις δηλαδή τι συφορά μας άνοιξες. Καταλαβαίνεις τι μας περιμένει. Στην πλατεία Ανωνία θα μας κρεμάσει. Το συντάγμα. Τότε συζητάμε, τα λόγια δεν περιστάνε. Και ούτε έχουμε καιρό να χάσει. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μην γελάσει το πάνω στο όρο. Και τι τρόπο θα βρούμε. Ο μόνος τρόπος είναι να σταθεί να στηρίξει το τύπο αλλού. Να ξεχάσει το τι θα συμβεί με το γράμμα. Οπότε το πέρασε, το κρύβεις. Και πώς θα θρέψουμε την προσοχή του αλλού. Δεν κάνεις και μια τεσσερντική. Δεν μπορώ, ποτέ δεν έκανα. Δεν κάνει και άλλη μήνυμα. Δεν μπορώ από σένα. Και ύστερα κρίση στην κρίση μπορεί να αλλάξει καρδιολόγος όλο και τότε τι γινόμαστε. Α! Ψεύτικες είναι οι κρίσεις σου! Σκάσε μου, δεν τρελάει ο Ευχαριστώ. Αχ, χαίρομαι, πολύ χαίρομαι, Ηλίου μου. Καλά, αφού δεν μπορείς να κάνεις κρίση, τότε το μόνο που μας μένει είναι να κάνουμε ένα θέμα. Να ανακτήσεις το σώμα, ώστε να στρατώσει. Αν το σώμα ξέρεις το γράμμα. Και τι θα κάνουμε. Δεν χρειάζεται να το σώμα. Αναπτυγή, κατάστροφοι, προδότες. Δηλαδή, τι έχεις στην γνώση σου. Θα αρχίσεις πάλι εκείνες τις αηδίες σου ότι κινδυνεύει πατρίς. Το καθεστώς. Το καθεστώς, Αμάν και αυτό το καθεστώς. Πόσες φορές θα το κινδυνεύσεις αυτό το έλλειμμα το καθεστώς. Βαρέθηκα πια να σε ακούω. Κάθε φορά που υπάρχει φόβος να πω στη μέση
Μήπως θα έμεισα στον δρόμο, κάνεις πρωτοφυλακίες. Ψέματα, όχι, κοιτάξεις, κλαίς. Δεν τηλεφωνείτε στην αστυνομία. Κατάλες. Μη μάλλον θα πάω από ίδιος εδώ κοντά στο τμήμα. Πρέπει να υποβάλω μήνυση με το γνώστο. Αντώνη, έρχεσαι μαζί μου. Πώς, ευχαρίστως. Κυρία, δεν θα αρχίσω. Καλά σας. Και μου στεναχωριέσαι. Τι πρόβλημα. Συγγνώμη. Εσύ λέω να αφήσεις. Όχι, θα φύγω. Το παιδί είναι νέο. Πάω να ετοιμάσω ένα χάμα. Τότε καλή νύχτα. Νύχτα πρωτοβουλατής, Θεός χωρίς τα καθαμένα. Ναι, Ηλία μου, όμως οι 5.500. Τι στον 5.000 λογαριάζεις. Τι είναι στο κείμενο που περάσαμε. Πα, εγώ δεν φοβήθηκα. Κι αν δεν χανόταν το γράμμα, πάλι δεν τα κατάφερες εσύ. Εγώ ξέρω όμως ότι τραβώ κάθε φορά από αυτή την ιστορία. Ας τα κομμάτια πια, τον παρατρήσανε και δυο τους, απ' τη μια μεριά ο αδερφός με τις αλαβουκιές του, και απ' την άλλη ο άντρας μου τίμιος μέχρι της αηδίας, και εγώ στη μέση με την ισορροπία. Ισορροπίστρια, σας πούρ δεν είναι Ηλία. Της πω, μόνο τι μου λες, δεν έδειξε να διορθείς και εσύ λιγάκι. Εγώ, Θεός σου φυλάξει. Είμαι εγώ για τέτοια πράγματα. Φεύγω λίγο μου, καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Καλά, ψεύτικες είναι οι κρίσεις σε πιάνουν. Άντε στο καλό σου, άσε με ήσυχη. Ηλία μου, εσύ έπρεπε να γίνεις ηθοποιός. Πολύ μεγάλη ηθοποιός θα γινός. Καλή νύχτα. Στο διάβολο από εκεί, καλά σε ένα κουτομί. Κυρία Αναστασιαδέζη, Τι ωραία. κανένας, κυρία. Καλό, να γίνεις στην πρωτοβουλία. Ο κύριος είναι έξω. Ναι, όμως μετά μετά. Α, να, στο λόγος. Ο κύριος, κυρία. Ποιος είναι. Κάποιος κύριος. Τι κύριο. Ξέρω, θέλει να δει τον κύριο. Καλό, πες να περάσει. Εδώ κατοικεί παρακαλώ ο προστατικός κύριος Ζώρο Καρλέο. Μάλιστα. Με συγχωρείτε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε, καλά, καλά. Ποιος είστε. Αυτό δεν έχει σημασία. Μήπως θα μπορούσε να δώσετε λίγο Τι τον θέλετε. για μια υπόθεση προσωπική. Αυτή τη στιγμή δεν είναι. Βγήκε έξω. Γιατί πρόκειται λοιπόν. Συγγνώμη, εσείς τι είστε. Γυναίκα. Χαίρομαι πολύ για την κοινωνία. Μήπως έχασε κανένα πορτοφόλι στο δικό σου. Ναι, ναι, πράγμα. Διότι το βρήκα. Πα, το βρήκατε. Ναι, μάλιστα. Πού. Να, εδώ το έχω. Έχει μέσα 5.200 δραχμές, τις ταυτότητες του και ένα γράμμα και ένα μερική. Μα είσαστε ένας υπέροχος άνθρωπος. Και βαρμένος στρατηγός από τα τόπα. Και τώρα κάθεστε στην αστυνομία. Αντρικό και αυτό. Πού το λοιπόν. Ορίστε, εδώ το έχω. Ορίστε, αυτό δεν είναι. Αχ, μπράβο σας, αυτό είναι. Με συγχωρείτε, αλλά το δικό. Μα σας είπα, το δικό είναι γυναίκα. Ναι, μάλιστα, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Πώς δεν έχει σημασία. Συγγνώμη, κυρία μου, αλλά πρόκειται για χρήματα. Και όταν πρόκειται για χρήματα πρέπει να λύνουν όλοι οι τύποι. Κάνε εκεί το πίσω. Ράστε με. Από βρήκατε το πρέπει να στο θέλω. Δεν μου το βρήκατε τώρα. Όχι, διότι τόσο το πρωτοκόλλη, όσο και το περιεχόμενο του δεν έχει σε εσάς. Είναι στον κύριο Καρλέο. Μα σας είπα ότι ο κύριος Καραλέου είναι άντρας. Ναι, μάλιστα, κυρία μου, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Πώς δεν έχει σημασία, ένα πράγμα δεν είμαστε εγώ και ο άντρας μου. Είμαστε το πρώτο. Είναι ένα πράγμα. Είναι δύο πράγματα. Γι' αυτό άλλοτε και αυτό που υπάρχει μέσα στο πορτοφόλι δεν γράφει ταυτότητες ανδρογίνου Καραλέως. Γράφει ταυτότητες στρατηγικού Ζώλος Καραλέως. Όχι, κύριε. Δεν το σχολαστικό της. Α, είναι σχολαστικός, κύριε μου. Πολύ σχολαστικός. Ξέρετε αν θα λείψει στρατηγός. Και βέβαια θα λύσει. Μπορεί να κάνει και μία και δύο τις επόμενες. Δεν πειράζει. Θα το περιμένουμε. Επιτρέπετε να κρατήσω. Μπορεί να κάνει πάρα πολύ. Ίσως κάνω και 3 και 4 επόμενες ώρες. Δεν πειράζει. Εγώ δεν έχω δουλειά. Ευχαριστώ. Μήπως σας ενοχλώ. Όχι, παρακαλώ. Αλλά θα κλείσετε τόσες ώρες. Α, μην ανησυχείτε. Είναι ευχάριστο το περιβάλλον.
Και πατριώτης. Έχω διαβάσει πολλά για τη δράση του. Ναι, μπράβο. Ακούσατε. Ήρωας του Αλβανικού πολέμου. Ναι, βέβαια. Ακούσατε. Έχασε στον Ελμασάν. Πώς. Ήθελα να σας Τι πω. ωραία εποχή και εκεί. Με συγχωρείτε. Σας διέκοψα. Τι κάνετε? Ακούστε. Ναι, και δεν μπορείτε να μου δώσετε το πληροφόρημα τα χρήματα. Δώστε μου τουλάχιστον το γράμμα. Το γράμμα. Ναι, δεν είπατε ότι μέσα στο πληροφόρημα υπάρχει το γράμμα. Μάλιστα. Είναι δικό μου, ξέρετε. Αφήνετε σε μένα. Τότε να σας το δώσω. Στρατηγών γενικών διευθυντών οργανισμού προμηθείας εφόδιου στρατού, δια κυρία Λία Καραλέως. Η αλήθεια είναι.
Ορίστε. Αυτό πια είναι από τα άγραφα. Πώς θα υπάρχουν ακόμα τίμοι άνθρωποι στον τόπο μας. Όχι. Βρίσκονται στο πάλι. Γιατί επιπλέον οι άλλοι. Σωστά. Αυτό πολύ σωστά το είπες, αγαπητέ μου. Για δες. Και τα χρήματα και το γράμμα. Μα έχει πει η γυναίκα μου, είσαι ένα φαινόμενο. Μάλιστα. Κυρία, πάρε το γράμμα σου. Δεν πειράζει. Καλά. Το διαβάζουμε αργότερα μαζί. Λοιπόν, για πες μου, πού το βρήκες στην πορτοφόλι. Στο ρήθρο του πεζοδρομίου. Δεν φαινόταν καλά. Μόλις όμως το πάτησα, κατάλαβα πως ήταν κάτι ενδιαφέρον. Για φαντάσου. Και εγώ νόμιζα πως μου το κλέψανε. Κάτσε να δείτε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, για πες μου. Τι δουλειά κάνεις. Άνεργος. Άκουγα είμαι. Από πότε. Από πολλών μηνών. Και δεν μπορείς να βρεις δουλειά. Βρίσκω, αλλά και πάλι τι κάνω. Γιατί. Από λίγο Δεν έχεις προσόντα. Άπειρα. Τότε λοιπόν. Είμαι πολύ τίμιος και έχω ένα φοβερό ελάττωμα. Τι έλαβε. Να λέω την αλήθεια. Λοιπόν, ελάτε να το λες αυτό. Εγώ σκοτώνομαι να προτείνεις τους ανθρώπους που να λένε την αλήθεια. Τότε δεν είμαι μόνο εγώ το φαινόμενο, είστε και εσείς. Σόλο, δεν φωνάζεις σαν και τόσο. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Τίποτα. Μια σκηραφία. Λοιπόν, κύριε Τίμο, Αυτά. για πες μου. Με ενδιαφέρουν πολύ αυτά που είπες. Να σας αναφέρω μερικά παραδείγματα των περιπετειών. Πρώτον, έξυπνα εργαζόμουν σε μια μεγάλη επιχείρηση. Προϊόντος του χρόνου λοιπόν ανεκάλυψα καταχρήσεις και παρουσιάστηκε στον κύριο Διευθυντή